άμα τον βάζεις μέσα στο γήπεδο, παίζει. Τρέχει ακόμη, είναι fit. Είναι το αγαπάει, δηλαδή αγαπάει αυτό που έκανε και όλοι έχουμε μια ηλικία. Ο Μαρτέλο μου είχε πει κάποια στιγμή ότι τώρα ο Τζιοβάνι είναι πολύ πιο γυμνασμένος. Ναι. Και πληρώνει κιόλας. Πληρώνει κιόλας. Ο Λουσιάνο τώρα είναι όλη μέρα είναι fit. Κάθε μέρα πάει στα γυμναστήρια, τον βλέπω. Το βλέπω, και πληρώνουν, τώρα πληρώνουν. Τους αρέσουν που πληρώνουν. Και το Λεωνάρντο. Τώρα είναι πιο fit από όταν... Πώς το κάνουν αυτό οι Βραζιλιάνοι? Όχι μόνο οι Βραζιλιάνοι. Κοίτα, αλλά πιστεύω όμως και είναι και η εποχή που ο κόσμος γενικά έχει γυρίσει στον αθλητισμό. Προσέχει λίγο πιο πολύ, έχει ανοίξει γυμναστήρια σε κάθε γωνία. Ξέρεις τι γίνεται, ο αθλητισμός επειδή έχει πάρα πολλές στερήσεις, μετά αφήνεται ο άλλος. Τρώει, κάνει, του λείψανε. Ένα παράδειγμα εδώ είμαι εγώ. Όχι, εντάξει. Τα έχω αφήσει πολύ. Αλλά είσαι εντάξει. Τώρα λίγο. Παράδειγμα ήταν, ξέρω εγώ, ο Μαραντόνα. Ο Ρούνεϊ. Που τον είδες έγινε. Ναι, αλλά αυτοί οι άνθρωποι δεν είχαν καλή ζωή. Η ζωή που είχαν, εσείς το ξέρατε. Δηλαδή, ο άνθρωπος για να πάμε σε ένα εστιατόριο έπρεπε να έχει 2 ντουζίνες αστυνομικούς για να μπούμε. Δεν είναι η ζωή. Ο Πελέ κάποια στιγμή μου είπε το εξής, που είναι απίστευτο. Τον Πελέ τον γνώρισα μέσω της Πούμα και τον γνώρισα προσωπικά ελαιό του κυρίου. Μου είπε το όνομα Πελέ, το όνομά μου, είναι πιο γνωστό στον κόσμο από το όνομα φούτμπολ. Δηλαδή από αυτό που έγινα γνωστός, το ξεπέρασα τη λέξη. Η λέξη, δηλαδή άμα πεις Πελέ, λέει, στην Γρυλανδία, ξέρουν τι είναι. Ποιος είναι και τι είναι. Άμα πεις σόκερ, φούτμπολ, τέτοια μπορεί να μην καταλάβουν ακριβώς τι είναι. Αλλά ήταν διαφορετικός άνθρωπο ο Πελέ, ξεχωριστό. Εγώ έχω 2-3 φάσεις που τον είδα τη μεγαλεία του Πελέ. Εντάξει, σε αυτά τα 5 μέρες που έμενε μαζί του, το κατάλαβε για ποιο λόγο είναι αυτός που είναι. Τελείως διαφορετικές προσωπικότητες με τον Μαραντόνα, αλλά και οι δύο. Έβλεπα ένα podcast πριν κάποια χρόνια που ήταν ο Mike Tyson, ο Snoop Dogg, ξέρεις, και ένας άλλος πάλι μεγάλη προσωπικότητα. Και ρωτήσανε στο Mike Tyson τώρα, που είναι και αυτός μεγάλη προσωπικότητα. Θρύλος. Όλος ο κόσμος τον ξέρουν. Και το ρώτησα, αν δεν ήσουν ο Mike Tyson, ποιος θα ήθελες να είσαι? Και σκέφτεται και λέει, Πελέ. Ήθελα να είμαι ο Πελέ. Γιατί και όλοι γύρω του λένε, πώς πρέπει να είναι να είσαι ο Πελέ. Δηλαδή να λες, να σε λέει πώς είναι το όνομά σου και να λες Πελέ. Ξέρεις, είναι ένα όνομα που πιστεύω όλος ο κόσμος τον γνωρίζει. Άνθρωπο, σταμάτησε πόλεμο. Ο Πελέ σταμάτησε πόλεμο. Πήγε να κάνει ένα φιλικό σε μια χώρα στην Αφρική και ήταν πόλεμο αυτή τη χώρα με την άλλη χώρα. Και είπανε, σταματάμε το πόλεμο, αλλά εάν παίζει και ένα αγώνα εδώ, έπαιζε αγώνα από εδώ και ένα από εκεί. Ένα και ένα, ναι. Και σταματήσανε το πόλεμο. Τι μιλάμε, τι συζητάμε τώρα? Την πρώτη έμεση διαφήμιση της Πούμα την έκανε ο Πελέ στο Μουντιάλ του 1974, Superstar τότε, που πριν ξεκινήσει το παιχνίδι, σφυράει ο διαιτητής και κάνει έτσι, σταματάει και έδεσε τα παπούτσια. Και όλες οι τηλεοράσεις όλου του κόσμου πέσανε πάνω στο να δένει τα παπούτσια. King, Ναι, το King. Να δένει τα παπούτσια ο Πελέ. Είναι πολύ ωραίο τρίκ της εποχής και πραγματικό. Βέβαια, μόνο ο Πελέ μπορούσε να το κάνει αυτό και να. Έπαιζες ποδόσφαιρο εσύ? Μικρός, έτσι. Στην πλατεία. Ναι, έπαιζες, σου άρεσε. Είχε ένα γήπεδο εκεί στο Πειραιά που παίζανε Μαραντόνα, Ριβάλντο, Μπλου, Παναούσης, όλοι αυτοί. Άκου ένα πολύ ωραίο τώρα που λέει. Εμείς παίζαμε 5x5 σε ένα γηπεδάκι εδώ στον Πειραιά. Ο Ριβάλντο και ο Τζιοβάνι ξέραν ότι κάθε Πέμπτη πάμε και παίζουμε. Οπότε με παίρνει τηλέφωνο η γυναίκα του Ριβάλντο, μου λέει παίζετε το βράδυ? Λέω ναι, παίζουμε, παίζαμε κάθε βράδυ 9 ώρα. Λέει θα έρθει και ο Ριβάλντο και ο Τζιοβάνι να παίξουν. Λέω τι λέει, ήταν μέσα στο πρωτάθλημα. Κάτι είχαν μαλώσει τότε με τον Μπάκεβιτς ο Ριβάλντο. Αν θυμάμαι καλά, του είπε είναι ένα δύσκολο παιχνίδι και θα βάλω τον
Ανατολάκη, δεν απέξε εσύ, κάτι τέτοιο. Όχι, και έλεγε δεν μπορεί να παίζω εσείς οι δύο. Και ήρθαν το βράδυ και παίξανε μαζί μας. Και αποδείξανε ότι μπορούν να παίζουν και οι Άκου την δύο. πλάκα τώρα. Όπως παίζανε αυτοί, από πάνω πέρναγε κόσμος. Της Μουρλής. Βλέπανε κάτι που δεν είναι Όπα. μπάλα, ξέρω εγώ. Είναι αυτή. Κυλάει η μπάλα καλά εδώ, Ναι, βέβαια. κάτι γίνεται. Με το που το βλέπουν, κάνουν έτσι, καταλαβαίνουν και ποιοι είναι. Και όπως παίζαμε εμείς, έχουν μαζευτεί 1500 άτομα από Και πάνω. από πάνω, είναι από πάνω. Και φωνάζουν. Ωραία η εμπειρία. Παίξανε αυτοί εκεί πέρα μαζί μας. Παίζαμε κάθε μέρα. Μπράβο, ωραία εμπειρία. Κάθε εβδομάδα. Εσύ τι είσαι, επιθετικός μπροστά. Ναι, παιδί. αφού ήμουν αφεντικό. Και όποιος δεν δίνει η μπάλα στο κύριο Γιώργο, Έξω. Ναι, Έξω. θα παίζει. Να Η έχουμε μπάλα και λίγο- δικά μου, θα πέφερε την μπάλα εδώ και να λέμε φεύγουμε. Ναι. Θα φάω εγώ. Άστα. Φάω πέναλτι, τι, Ριβάλντο. Και μπαίνανε κιόλας. Το έκαναν όλοι. Ωραίο. Και ο κύριο Γιώργο έχει βοηθήσει πάρα πολύ και το φουτβόλι όταν ήρθαμε εδώ στην Ελλάδα είναι από τους ανθρώπους που μας Εσύ έχουν το κάνει το αγκαλιάζει. φουτβόλ Ναι, γνωστό αλλά στην Ελλάδα. χωρίς την στήριξη 2-3 ανθρώπων δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα. Και εσείς είναι μια ευκαιρία να σας λέω ευχαριστώ γιατί όπου είναι ο φουτβόλι σήμερα στην Ελλάδα. Ο Μαρσέλο από την εταιρεία μας και φαντάζομαι και από τις άλλες εταιρείες ζήταγε 5. Έλεγε θα κάνω αυτά τα 5. Δώστε μου 5, θα κάνω αυτά τα 5. Έπαιρνε 5 και έκανε 10. Ποτέ, δηλαδή όλα αυτά τα χρόνια, αυτά που είπε ότι θα κάνω, δεν ήταν λιγότερα από αυτά που ήταν αρκετά περισσότερα. Πάντα. Σε όλες τις συναναστροφές. Την αλήθεια. για- τι να- σημαντικό. Γι' αυτό υπήρχε κιόλας. Και υπάρχει και... Και μέχρι θα και υπάρχουν. σήμερα έχει ακόμη το φουτβόλ εδώ και εντάξει, εγώ ας πούμε που τον βλέπω και από κοντά την προσπάθεια που κάνει για το άθλημα αυτό εδώ στην Ελλάδα να γίνει πιο δημοφιλής, ξέρεις, κάθε χρόνια και περισσότερο. Είναι δίνει μάχη εδώ. Εγώ αγώνα, απλά μεγάλο. ήθελα να του λέω ένα ευχαριστώ γιατί εμείς το ξέρουμε ότι σε αυτό το χώρο, το αθλητισμό, ο κόσμος είναι αχάριστο. Εγώ έχω δει πολύ Όχι στον κόσμο. αθλητισμό. η Γενικά, κοινωνία είναι έτσι, γενικά. Εγώ έχω δει πολλούς ανθρώπους περιμένοντα να μιλήσω μαζί σας στο γραφείο σας, περιμένουν ανθρώπους που εσείς το ξέρετε τι ήταν και τώρα δεν τους βλέπουμε πια. Και αυτοί οι άνθρωποι, εάν δεν ήταν η στήριξη δική σας, εσύ έχεις στηρίζει πολύ κόσμο. Εγώ σας λέω για μένα. Και έχω δει και άλλα 10 πράγματα που κάνατε εσείς. Γι' αυτό έχω την ανάγκη να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Ο αθλητισμός επιστρέφει περισσότερα από αυτά που δίνεις. Σε κάθε μορφή του. Ένα παιδάκι που αρχίζει και αθλείται, κάτι παίρνει στη ζωή του που δεν θα το παίρνει αν δεν αθλιόταν. Ένας παράγοντας που ασχολείται, κάτι παίρνει στη ζωή του, παίρνει μια δόξα, μια χαρά. Ένας πρωταθλητής, ο αθλητισμός επιστρέφει. Είναι μεγάλο πράγμα αυτό. Δηλαδή δίνεις 5, θα πάρεις 5,1. Με οποιοδήποτε τρόπο ασχολείσαι με αυτόν. Είναι ωραίο πράγμα ο αθλητισμός. Το ποδόσφαιρο είναι ο βασιλιάς στο σπορ. Τώρα μας άνοιξε μια ευκαιρία να λέμε για το πρόεδρο του Εραστέχνη Ολυμπιακού για αρκετό καιρό. Το Μιχάλη το Κουντούρη. Ναι, αλλά εσείς ήταν πάντα μαζί του και βοήθησε εσείς πολύ το Εραστέχνη το Ολυμπιακό. Τότε ήταν και λίγο άλλες εποχές. Τώρα ο Ολυμπιακός είναι πιο οργανωμένος. Ο αθλητισμός είναι πιο οργανωμένος, όχι ο Ολυμπιακός. Όλα είναι ο ερασιτέχνης. Από εκεί ξεκινάει ο αθλητισμός. Ο επαγγελματικός αθλητισμός είναι κάτι άλλο. Είπαμε προηγουμένως ότι μια ομάδα, ένα κλαμπ μεγάλο, μπορεί να είναι καλύτερα να διοικείται από ένα μάνατζερ από τον ίδιο τον ιδιοκτήτη. Και είναι μια πραγματικότητα. Γιατί ο μάνατζερ θα τη βάλει στις ράγες αυτό τους οργανισμούς να κερδίσει χρήματα. Μπορεί να βγάλεις. Στον ερασιτέχνη δεν χρειάζεται μάνατζερ, χρειάζεται παράγοντας. Γιατί ο παράγοντας κέρδους δεν υπάρχει. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Χωρίς τον ερασιτεχνικό αθλητισμό δεν υπάρχει επαγγελματικός. Χωρίς τον επαγγελματικό, ο ερασιτεχνικός υπάρχει. Αν δεν κοιτάξουμε λοιπόν τον πυρήνα που είναι να ασχοληθεί ο κόσμος με τον αθλητισμό,
να πάει στο σωματείο, να παίξει μπάλα, να τρέξει, να κάνει πικ-πονγκ, τότε δεν θα έχουμε αθλητισμό. Αυτό σας λέω γιατί εκείνη την εποχή η βοήθεια που έκανε η Πούμα σε όλα τα αθλήματα ήταν απίστευτο. Γιατί ένας πρωταθλητής Ελλάδος, αλλά εσείς το ξέρετε, ο πρωταθλητής Ελλάδος στο πινκ-πονγκ, εάν δεν έχει μια στήριξη δεν θα μπορεί να γίνει δεν μπορεί να αθληθεί. Δεν θα πάει πουθενά. Ήταν εκεί η Πούμα, δίπλα εκεί. Ναι, ενώ ο Τζιοβάνι, ο Κλέιτον, αν φοράνε Πούμα ή δεν φοράνε, θα κάνει αυτό που είναι να κάνει. Θα πάρει ένα έξτρα, πώς το λέμε, ένα έξτρα καιρός, αλλά θα το παίρνει έτσι κι αλλιώς. Ναι. Δεν του αλλάζει τη ζωή. Ο άλλος, ο πινκ-πονγκ ή αυτός ο εραστέχνης που λες, ο Στίβος να μην βοήθαγε γίνει... το Στίβο πολύ. Ήταν πολύ δυνατός. Ένα από τα πιο συγκινητικά πράγματα που έχω ζήσει στον αθλητισμό είναι όταν τερμάτισε ο Κεντέρης στο Σίδνεϊ Ολυμπιονίκης. Στις πρώτες δηλώσεις μέσα στο γήπεδο μου είπε ένα προσωπικό ευχαριστώ. Αυτό λοιπόν όταν λέμε δίνεις και παίρνεις, αυτό τι κάνει? Είναι τόσο πολλά αυτό που κάνει που δεν έχει αξία ηλική. Ο αθλητισμός σου επιστρέφει. Και είναι η σωτηρία νομίζω. Όταν ο Μαρσέλο μου γνώρισε τον Πελέ, δεν είναι όνειρο ζωής να κάτσεις και να φας με τον Πελέ? Είναι κάτι που μετριέται, που μπορεί να πεις όταν έφαγα με τον Μαραντόνα, ξέρω, όλα αυτά τα πράγματα σου μένουν και δεν έχουν... Μένουν. Ανεκτήμητη, δηλαδή η αξία δεν έχει, πώς λέγεται, είναι... Και ειδικά αυτούς τους ανθρώπους που τώρα δεν υπάρχουν. Ναι, δεν έχεις μπορεί και να την ευκαιρία. Έχει όλα τα λεφτά του κόσμου, αλλά ναι, δεν έχεις, τελείωσε. Τραπέζι, ένα ρεντεβού με το Πελέ, δεν θα του κάνεις. Ένα ρεντεβού με το Μαραντόνα δεν θα το κάνει. Όσα λεφτά, μπορεί να είσαι ένα σέιχ. Έχει 3 εκατομμύρια και μπορώ να δώσω για ένα... Δεν μπορεί. Δεν μπορείς. Μόνο η ΙΑ τώρα. Εάν κάνει κάτι με καμία ΙΑ, μπορεί να κάνει. Έτσι δεν είναι, Λεωνάρντο? Με ΙΑ ξέρει καλά ο άνθρωπος. Ξέρει, αυτός μαμούνι είναι στα ΙΑ. Καταλαβαίνεις, αυτό που έχετε εσείς στη μνήμη σας, πολύ λίγους. Εκτός από το ποδόσφαιρο, ας πούμε, τι άθλημα είναι αυτό που σου αρέσει? Ο Στίβος. Τον θεωρώ πολύ υψηλών προδιαγραφών, γιατί πρώτα απ' όλα είναι ένα άθλημα που είναι απόλυτα δίκαιο. Δεν είναι offside, δεν είναι λίγο foul, δεν είναι έπρεπε να παίξω εγώ, έπρεπε να παίξει εσύ. Τρέχουμε εμείς οι δύο, μου ρίχνεις 10 μέτρα, τελειώσαμε. Είσαι πιο γρήγορος από μένα. Δεν είχε σκεφτεί ποτέ αυτό. Πηδάς πιο... Δεν μπορεί να πεις τίποτα. Άμα βάλεις 2 παιδάκια και τρέξουνε και κερδίσεις το ένα, θα πει αυτό που έχασε είναι πιο γρήγορο. Άμα βάλεις 2 και παίξουνε μπάλα, θα σου πει με κλώτσισε ή το χορτάρι. Έβλεπα προηγουμένως μια έρευνα που έχουν κάνει. Το Στίβο ξεκινάει όχι για ομορφιά. Όχι ομορφιά. Γιατί ομορφιά ξέρουμε ότι εσύ είσαι... Τελειώσαμε. Όταν μιλάμε για ομορφιά, πάμε αλλού. Για να το πω. Εντάξει. Αλλά γιατί ο πιο γρήγορος στον κόσμο είναι ο Ουσέιν Μπολτ. Και αυτόν τον έχω γνωρίσει από 16 ετών. Ήταν Πούμα και αυτό. Όμως, ο Στίβο έχει ξεκινήσει πριν από 100 φεύγα χρόνια, ξέρεις, στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Δεν είναι πάνω από 1 second, δηλαδή η διαφορά. Γιατί ο άνθρωπος είναι και το πούμα το ζώο δεν έχει 1 second διαφορά τώρα από τότε. Ναι, αλλά τώρα όμως τρέχουν με καλύτερες προπονήσεις. Όλα είναι καλύτερα. Καλύτερα ρούχα, καλύτερα τα πάντα και παρόλα αυτά δεν είναι παραπάνω από όταν μιλάμε δηλαδή για 1,5 η φύση δεν μπορεί να κάνει θαύματα. Και στη δύναμη και στην αντοχή και στην ταχύτητα οι διαφορές δεν μπορεί να είναι πολύ μεγάλες. Δεν μπορεί να είναι τεράστιες. Δεν μπορεί να είναι πολλαπλασιαστικές. Παρότι ένα λεπτό στα 100 μέτρα είναι αρκετά. Αλλά... Όχι, ένα λεπτό, ένα δευτερόλεπτο. Ένα δευτερόλεπτο. Είναι 10 μέτρα. Ένα δευτερόλεπτο είναι 10 μέτρα. Ναι. Δεν είναι λίγο να τρέξει ο πρωταθλητής του 1900 με το 2000 και να του ρίξει 10 μέτρα. Αλλά αυτό είναι. Εγώ λέμε τώρα, ήταν τα παπούτσια βαριά, ήταν
Το Ταρτάν ήταν άλλο, ήταν πολλά άλλα που δεν βοηθούσε, ξέρεις. Αλλά φαντάζεσαι τώρα ένα άτομο να δουλεύει 2 χρόνια Για μία στιγμή, για 10 δευτερόλεπτο. δευτερόλεπτα. Για ένα δευτερόλεπτο. Για να αλλάζει τη ζωή του. Και μπορεί εκείνη τη μέρα να έχει πυρετό, να έχει. Να μην είναι καλά. Να μην, έχει να μην τίποτα, είναι καλά. Κοίτα, αλλά εμείς λόγω του ποδόσφαιρου έχουμε άλλοι. Εμείς παίζουμε 2 φορές την εβδομάδα. Δηλαδή σου δίνει το άθλημά και σου. το άθλημα σου δίνει την ευκαιρία να μπει και να μείνει σε καλά και να διορθωθείς. Αυτό. Να παίξει. Και Το μπορεί άλλο να- είναι 10 δευτερόλεπτα. Και Και μπορεί όχι ένα μόνο. συμπαίχτη μου να είναι καλά, ας πούμε, στο ποδόσφαιρο. Ναι, και να σε καλά. καλύψει. Εγώ ας να πούμε. μην ναι. είμαι καλά, Ναι, να ναι. με καλύψει ο άλλος. Ομαδικό άθλημα. Γι' αυτό που είπατε ότι είναι πιο δίκαιο. Γιατί εάν είμαι καλά, θα το κρατήσω. Εάν δεν είμαι, δεν μπορεί να με βοηθήσει παράγοντες. Δηλαδή, Και ο Στίβος βοηθάει και όλα τα άλλα αθλήματα. Σήμερα το ποδόσφαιρο στηρίζεται πάρα πολύ στην αθλητική αθλητική, ικανότητα. βέβαια, βέβαια. Να είναι δυνατός, να αντοχή. Δηλαδή μετρώνται πόσα χιλιόμετρα κάνει η ομάδα. όλα αυτά είναι από το αθλητικό. Είναι Ας πούμε, παλιά ο Μαρσέλο έπαιζε με την ομορφιά. Ξέρεις, άμα ήταν ωραίος, Καθόταν ο άλλος έτσι. θα έπαιζε. Ναι, όπα, παίζει βασικός εδώ μόνο επειδή είναι ωραίος. Ναι. Παιδιά, Πουλάει, η ομορφιά πουλάει. εγώ έχω 3 εγχείρησεις στο γόνατο, γιατί στην δική μου εποχή, στη Φλουμινένse, εκεί στο γήπεδο Φλουμινένse, εμείς προπονήσεις μας να βάλουμε ένα παιδί εδώ στη πλάτη μου Και να- και να ανέβει. και να ανέβει. Θα γίνουν τα γόνατα σπαράλια. Τώρα είναι αλλιώς, τώρα είναι με το χρονό Ναι, του. ναι. Ο άλλο εδώ μετράει. Ισομερός στα βάρη, σωστά. Ο Άλλα εσύ γιατί είναι άλλη σωματότητα. Ο Ρουφιάνο που βάλω ένα και Ρουφιάνο ξέρει εδώ τι έχει τώρα, κάνει. που σου μπορείς λέει να όλα, κλέβεις. τι Δεν έχει κάνει και κλέβεις. δεν έχει κάνει. Εάν περπάτησες το λέει, εάν έχει τρέξει το λέει. Όλα. Και σε πόσο της εκατό ήταν το maximum. Ρουφιάνο, εγώ σιγά να το Αυτή- πάρω το Ρουφιάνο. Αυτή η Θα ομάδα. το είχα βάλει νερό στο Ρουφιάνο να μην λειτουργεί. Κάτι θα έχεις κάνει εσύ τώρα. Κάτσα, Θα τον έδινε σε κανέναν άλλο και θα έλεγε. Θα τον είχα πέσει κάτω. Θα τον είχα πέσει κάτω και θα Και θα έλεγε πήγαινε. Η Παλμέιρας, αυτή η ομάδα, ελέγχει και τον ύπνο του παίκτη. Δηλαδή, αν κοιμήθηκε Σωστά, το 8ωρο που πρέπει. τι πρέπει να κάνει. Οι αναπνοές στον ύπνο. Μπράβο. Δηλαδή, έχει φτάσει σε άλλο επίπεδο τώρα. Έτσι. Αλλά βλέπεις το Εγώ εξής. θα είχα πρόβλημα. εγώ γιατί έπρεπε εκεί να μου παίζω όμως, τώρα. ώρες Όπου και να φτάσεις, υπερισχύει το ταλέντο. Δηλαδή, ο Πελέ αν έπαιζε σήμερα, για μένα θα ήταν καλύτερος Πελέ. Ναι, σίγουρα. Δεν θα ήταν Σίγουρα. ο Μαραντόνα ή αυτοί ο Κρόιφ, Σίγουρα. ξέρω εγώ ποιοι είναι οι μεγάλοι παίκτες του παρελθόντος. Αυτό είναι θέμα που θέλουν να προκαλούν οι δημοσιογράφοι. Εγώ το θυμάμαι, το γήπεδο που παίζανε ο Ζήκου, ο Πελέ κτλ. Ήταν ντροπή, ήταν σαν να είναι το κήπο στο σπίτι μας. Η μπάλα βαριά και της έβαζε φάλτσα, ξέρω. Τώρα είναι, το γήπεδο είναι σαν αυτό. Δεν έχει. Είπε ένα όνομα τώρα εδώ και θέλω να σε ρωτήσω τι άποψη έχει αυτό τον άτομο. Γιώχαν Κρόιφ. Τον έχω γνωρίσει προσωπικά. Ο Κρόιφ άλλαξε το ποδόσφαιρο πρώτα απ' όλα. Ναι. Είναι από τους ελάχιστους που καταφέρανε να είναι μεγάλος παίχτης και μεγάλος προπονητής και να φέρουν και συστήματα προπονητικά. Ένα δεύτερο, προ-Κρόιφ, η Ολλανδία ήταν τίποτα. Ήταν Λουξεμβούργο. Η Βραζιλία προ-Πελέ, μετά Πελέ, η Γερμανία ήταν μεγάλες δυνάμεις. Ναι, okay. Η Αυτός, Βραζιλία, λοιπόν, ας πούμε, στο 50 είχε φτάσει ήδη στο τελικό. Δηλαδή, άμα μιλάς για ποδόσφαιρο, τη Βραζιλία θα την μνημονεύει σε οποιαδήποτε Ναι. εποχή. Η Ολλανδία όμως, Η Ολλανδία έβγαλε παίχτες ο Κρόιφ. Έβγαλε προσωπικά παίχτες. τότε που έπαιζε ο Παναθηναϊκός με την Άγιαξ ήταν εποχή Κρόιφ, δεν ήταν. Ναι. Ήταν ένας περίεργος τύπος, πολύ arrogant, έξυπνος. Να σου πω, ας πούμε, ένα παράδειγμα που θυμάμαι. Παίζει η Μπαρτσελώνα, είναι προπονητής και παίζει ο Στόιτσκοφ και τον κάνει αλλαγή. Και βγαίνει ο Στόιτσκοφ και αρχίζει και βρίζει και τέτοια. Δεν του δίνει σημασία ο Κρόιφ. Τελειώνει το παιχνίδι, στη συνέντευξη τύπου του λένε ο Στόιτσκοφ, λέει, ποιος ρωτάει εσύ, λέει, να σου πω κάτι, δεν τον έχω εδώ, λέει, για να το παντρέψω με την κόρη μου. Τον έχω για να παίζει μπάλα. Μην μου λες τα προσωπικά τώρα, έκανε, έδειξε, δεν με ενδιαφέρει. Προσωπικότητα μεγάλο. Ναι. Ο Ρωμάριο λέει πάντα Τα καλύτερα λόγια για τον Κρόιφ. Και ξέρεις, είναι από τους πιο δύσκολους παίχτες. Δηλαδή, να βρεις ένα άτομο που ο Ρωμάριο να πει, κοίτα, αυτός ήταν. Είναι δύσκολο.
top δεν το λέει, γιατί είναι, ξέρεις, λίγο υπερόπτης. Λένε για τον Ρωμάριο στην Βαρκελόνη ότι δεν γυμναζότανε, αλλά έβαζε 2-3 γκολ. Ναι. Τον φωνάζει κάποια στιγμή ο πρόεδρος, λέει, και του λέει, ρε παιδί μου, του λέει, εντάξει όλα καλά, αλλά δεν γυμνάζεσαι, του λέει, δεν είσαι αθλητής εσύ. Και του λέει, δεν είμαι αθλητής. Και του λέει, τι είσαι? Λέει, εγώ είμαι καλλιτέχνης. Έχει μια ιστορία που λέει, Ρωμάριο, παίζει Μπαρσελόνα, Κρόιφ προπονητής. Δεν θυμάμαι ακριβώς τι ήταν, ή καρναβάλι, ήταν η Που βάλε τα γκολ για να φύγει. Για να φύγει, ναι. Θα μου δώσεις 2 μέρες λιγότερα να φύγω, λέει, άμα βάζεις 2 γκολ, λέει, σε αφήνω, θα σου δώσω 5 μέρες άδεια. Θα έχεις μία εβδομάδα. Και στο ημίχρονο, λέει, και βάλει 2 και ζήτησε, λέει, αλλαγή, γιατί το αεροπλάνο το χάνω. Παιδιά, και το παιχνίδι ήταν με τη Real Madrid. Δεν ήταν με. Ναι, με Real Madrid ήταν αυτό το ντέρμπι. Εντάξει, ωραίος παίκτης και αυτό. Μεγάλο. Και είχα μεγάλο σεβασμό μπροστά στο Στόικο, το Κρόιφ. Γιατί έλεγε όταν μας έκανε προπόνηση, έλεγα, παιδιά, θέλω αυτή την μπάλα εκεί. Και εντάξει, μερικές φορές ήταν πράγματα που είναι λίγο δύσκολο για κάποιοι. Και αυτός έλεγα και κανέναν δεν μπορούσε να κάνει. Και το λέει ο Κρόιφ, ρε παιδιά, έτσι θέλω. Πα! Και η μπάλα πήγαινε εκεί. Και λέει, τι να το πει σε ένα τέτοιο άνθρωπο. Αυτό λέει ότι όταν ήταν ο Πούσκας στον Παναθηναϊκό προπονητής, άλλος μεγάλος παίκτης, κάνανε καμιά φορά στο κλειστό του μπάσκετ και έβαζε την μπάλα στο φάουλ και με το πόδι 10 στα 10. Υπάρχουν κάποιους άνθρωποι που είναι υπερκισμένοι. Τυχαίο είναι που το τρόπαιο αυτό, το καλύτερο γκολ είναι Πούσκας. Γι' αυτό είναι τόσο δημοφιλής στο ποδόσφαιρο. Γιατί όλοι έχουμε παίξει λίγο πολύ και καταλαβαίνεις τη δυσκολία αυτού που κάνει ο άλλος. Και λες ξαφνικά. Κοίτα, άλλη δεύτερη φορά που μου. Γιατί εμείς δεν ξέρουμε, δεν μπορούμε να ξέρουμε πόσο δύσκολο είναι ένα γκολ. Ναι, μπορεί να είναι γιατί πολύ δεν δύσκολο. τον έχουμε πιάσει ποτέ αυτό εκεί. Αλλά όταν πάνε να την κοντρολάρεις, ξέρω εγώ, και στην καλύτερη περίπτωση σου φεύγει 4 μέτρα και ο άλλος του έρχεται με χιλιόμετρα από 50 μέτρα και την κολλάει κάτω, κάτι είναι. Λες πώς το κάνει. Ναι. Ή κάνει ένα φάουλ. Εγώ μια φορά έπαιξα στο Ολυμπιακό στάδιο. Μπάλα, παίξα με την ΑΕΚ ήταν, όταν ήταν ο Φερέρ. Μπήκα μέσα λοιπόν απ' έξω, κάνω μια κούρσα και ταύτισα. Πώς θα γυρίσω τώρα. Ναι, και όταν είμαι στην εξέδρα λέω γύρνα ρε παιδάκι μου. Ναι, και όχι και ξαναπήγαινε. Κουράστηκες. Όταν λοιπόν το έχεις κάνει, λες πώς θα το κάνω. Στο 5x5 κουραζόμαστε εμείς. Ναι, αλλά εντάξει, έχει διαφορά. Αυτή είναι εκεί, κάθε μέρα προπονούνται. Το βλέπεις όμως ότι εσύ που κρίνεις δεν μπορεί να το κάνεις. Ναι. Δεν μπορεί να το κάνεις, το έχεις νιώσει. Στον γκολφ που λες, πού να μου πεις ότι μία παλιά στο 7 τάπ, ξέρω εγώ είναι. Εγώ το βλέπω για χαζούς. Εγώ απορώ πως πάνε εκεί είναι πλά. Δεν είχε άλλο άθλημα, κολύμπησε. Να παίζει βόλεϊ, να παίζει μπάσκετ. Και όμως είναι από τα αθλήματα με πολλά χρήματα. Και, τα τουρνουά, και δύσκολα, δεν είναι εύκολα. Και σε μερικές χώρες είναι και λαϊκό άθλημα. Στην Ισπανία είναι πολύ δημοφιλές. Έχει γίνει τώρα στην Ισπανία το Σκωτία. Πόντο γκολφ. Άλλο το. Γιατί αντί να έχει το μπαλάκι μικρό και το. Βέβαια θα είναι άλλο μπαλάκι, δεν είναι αυτό το σκληρό. Είναι μπάλα κανονική. Και την πας στις τρύπες. Και οι τρύπες είναι για, ξέρεις, πας στις τρύπες κανονικά, αλλά ξέρεις πιο μεγάλη. Δύσκολο. Με τα πόδια. Δύσκολο. Αλλά από αυτό το ρεντεβού εγώ έχω βγάλει 2 πράγματα. Ένα, το αθλητισμός είναι ένα από τα πιο δύσκολα αθλήματα. Συμφωνώ απόλυτα, ο Στίβος. Και δίκαιο. Δίκαιο. Και αυτό που είπε ότι όταν εσύ δοκιμάσει, εσύ το ξέρει πόσο δύσκολα είναι αυτά που κάνει ο καλλιτέχνης. Ας πούμε, όταν βλέπω μια κοπέλα στη γυμναστική να κάνει 2 δουλειά της είναι και αυτό πρέπει να κάνει. Πήγαινε εσύ εκεί μάγα και κάνει μια τουμπίτσα τέτοια εκεί να δει πόσο εύκολα είναι. Δεν είναι τόσο. Ο Κοντούλη που κάνει ο Πετρούνιας. Ο Πετρούνιας. Εγώ μερικές φορές δεν μπορώ
να τραβήξω κάτι να πάω, ο άλλο κάνει έτσι, κάνει έτσι, κάνει έτσι. Καμιά φορά κρατάνε τις τσάνες στο σούπερ μάρκετ. Φαίνεται ότι είναι ένα πράγμα, εντάξει, και τι είναι, τι έκανε ο άνθρωπο, εντάξει, δουλειά του είναι. Ναι, η δουλειά του, αλλά ρε φίλε, προσπάθησε να κάνει, έχεις πάει στην ακαδημία να κάνει αυτό. Και το ποδόσφαιρο έχει Είναι ένα μισό άλλο, δευτερόλεπτο. ένα άλλο καλό που έχει το ποδόσφαιρο, ότι είναι πολύ πιθανό η χειρότερη ομάδα να κερδίσει την καλύτερη. Μπορεί, Ναι, είναι ναι, πιθανή. Συμβαίνει συχνά. Συμβαίνει. Στο μπάσκετ είναι πολύ δύσκολο. Δύσκολο, Στο βόλεϊ ναι. ακόμα πιο δύσκολο. Σε κανένα άλλο Ναι. ομαδικό άθλημα. Στην μπάλα μπορεί ξαφνικά μια ομάδα. Δηλαδή να κάνεις άμυνα 90 λεπτά Και να βάλεις ένα να γκολ, βάλεις ναι. ένα... Πόσες φορές έχεις δει να Πολλές βαράνε, φορές. ξέρω εγώ, για να μην μπαίνει μπάλα με τίποτα Πολλές μέσα. φορές. Έχει συμβεί Ή και ένας μαζί μου. τερματοφύλακας να είναι στη μέρα του, ξέρω εγώ, για να τα κατεβάζει. Ναι, άμα Μπράβο. έκλεισε ο τερματοφύλακα, ό,τι και να κάνεις εσύ. Γι' αυτό είναι απρόπτο το ποδόσφαιρο. 0-0 στο 93, μπαμ γκολ. Γι' αυτό βγάλε αυτή τη τρέλα. Ο κόσμο είναι τρελαμένο. Δηλαδή είναι ο άνθρωπο που έχει δουλεύει, που δεν πάει καλά στη δουλειά, που δεν πάει καλά με την οικογένεια, που δεν πάει καλά στα οικονομικά του. Αλλά εκεί στο ποδόσφαιρο μπορεί να βρίζει όποιον θέλει. Φαντάζεσαι, πλήρωσε το ειστήριο. Μπορεί να βρίζει όπως θέλει. Είσαι εσύ αυτό, είναι και ο άλλο αυτό. Άντε ρε φύγε από εδώ, πατσαβούρα, εσύ από εδώ. Μπορεί να λέει ό,τι θέλει. Και να φτάσει στο σπίτι ήρεμο. Ό,τι πει η γυναίκα σου από εδώ μπαίνει, από εδώ βγαίνει και είσαι Καλά. ήρεμο. Και έχει και μερικά που λένε οι φίλαθροι που είναι καταπληκτικά. Ειδικά οι παοξίδες έχουν πολύ ωραίες ατάκες. Μια φορά παίζουμε στην Τούμπα και είναι ο Καρεμπέ. Τότε ήταν με τη Σλεναρίκοβα παντρεμένος και κάνει ένα τάκλιν στο κέντρο και γκρεμίζει ένα του πάω. Και πετάγεται ένας από την εξέδρα και του λέει «Άντε ρε Σαβούρο». Ναι. Συμβαίνουν αυτά στο γήπεδο. Όχι, Ακούς τα πάντα. Ο Έλληνας έχει... Έχει την ατάκα. Ο Έλληνας είναι σαν Βραζιλιάνο. Περνάει Γι' αυτό όλη... περνάτε και ωραία Εμείς στην Ελλάδα, είμαστε έτσι. σαν τους Έλληνες. Ναι. Αυτός περνάει όλη Δηλαδή, την εβδομάδα γιατί εκεί να σκέφτεται τι θα πει στο γήπεδο. Ξέρεις τι, από τους ξένους που έχουν έρθει στην Ελλάδα όλα αυτά τα χρόνια, οι Βραζιλιάνοι είναι ένας λαός που μαθαίνει ελληνικά. Εύκολα. Ναι. Δηλαδή, το 70% των Βραζιλιάνων που έχουν κάτσει 3-4 χρόνια ξέρουν ελληνικά. το κατάλαβες ρε Χαφαέο. Εγώ θα σου πω όμως και κάτι που βοηθάει. Έτσι, πρώτα, που ο Βραζιλιάνος περνάει καλά εδώ, αρέσει. Δεύτερο, είναι ότι οι περισσότεροι δεν μιλάνε αγγλικά. Δεν ξέρουμε αγγλικά. Οπότε κάτι πρέπει να... Όχι, πρέπει να μάθουμε Αναγκαστικά ελληνικά. πρέπει να μάθει. Αναγκαστικά. Για να συνεννοηθεί Το ίδιο εδώ. συμβαίνει και με τους Αργεντίνους. Οι Αργεντίνοι πιο πολύ μιλάνε αγγλικά. Μιλάνε αγγλικά. Έχουν περισσότερο. Έχουν Είναι ένα λίγο λαός επαφή πιο με τα μορφωμένο από αγγλικά εμάς. και ξέρεις, μπορεί να συνεννοηθεί λίγο έξω, να πει, ξέρεις, τα απλά πράγματα στη ζωή. Στην Αγγλία για να παίξει πρέπει να μάθεις αγγλικά υποχρεωτικά. Νομίζω ότι Είναι Κοίτα, εγώ μια πιστεύω χώρα, τώρα λοιπόν, πια στο κόσμο, έτσι, γιατί όλα έχουν γίνει πιο global. global, πρέπει να ξέρεις τουλάχιστον λίγο ή αγγλικά. Ναι, αλλά σε πρέπει φέραμε ξέρεις για να κάτι. παίξεις μπάλα. όχι, Ή αλλά, σε φέραμε για να ζωγραφίσεις. Και ναι, πάλι αλλά πρέπει εάν να δεν συνεννοηθείς. εάν δεν μπορεί να συνεννοηθείς, δυσκολεύει. Είναι πιο Δυσκολεύει η εύκολο. ζωή σου. Δυσκολεύει η Γενικά ζωή σου. και μέσα στο γήπεδο και έξω. Όσο ταλεντούχος και να Καλά, είσαι, μέσα στο γήπεδο αυτά τα βασικά. βοηθάει όμως καλά, να πώς ξέρεις δεν να βοηθάει. μιλήσεις. Όχι, αλλά δεν κατάλαβες. είναι μόνο στο γήπεδο. Έχει, Στη και ζωή. έχει και μια ζωή έξω από το γήπεδο. Όταν ο άνθρωπο δεν μπορεί να πάει σε ένα καφέ, δεν Να μπορεί κάτσει πάει και σε ένα να εστιατόριο, παραγγείλει, ξέρω εγώ. δεν μπορεί να πάει να δει ένα σινεμά. Ναι. Δεν μπορεί, γιατί δεν ξέρει αγγλικά. Να κάνει μια Είναι στη κανονική χώρα. ζωή. Ναι, Να ναι. κάνει μια κανονική ζωή. Δεν μπορεί να παραγγείλω σε delivery. Εγώ όταν ήρθα Ελλάδα, ας πούμε, δεν ήταν εποχή που Όχι, είχε ήτανε, ναι. ίντερνετ και τα λοιπά. Πήγαινα σε ένα εστιατόριο να παραγγείλω. Έπαιρνα τηλέφωνο ένα φίλο μου εδώ. Ναι, για να το Πάλι πει. το σερφιτόρο εδώ. Και άμα ο Μίλα φίλος λίγο δεν τι ήταν, δεν θέλω περίμενες. εγώ. Κατάλαβε Έτσι. πόσο δυσκολεύει η ζωή ένα άνθρωπο που δεν το ξέρει να. Τα αγγλικά σήμερα είναι απαραίτητο. Το παιδί μου, για να καταλάβετε, δεν ήθελα, με σπρώξιμο. Και τώρα κάτσε και μας μιλάει αγγλικά. Εμείς το μιλάμε ελληνικά και αυτός Και- μας απαντάει Και τα παιδάκια αγγλικά. είναι άδειο το κεφάλι. Είναι πιο εύκολο. Πιο εύκολο. Ό,τι και να τον Είναι- βάλεις εκεί θα εντάξει, μπει. Οι Ρουφάει. σημερινοί γονείς Ρουφάει. βοηθάνε προς τη μόρφωση τα παιδιά.
Ναι. Αλλά έχουν σε και αυτό. την ευκαιρία. Δηλαδή, το δίπλα στο σπίτι μου έχει 10 Έχει να- φροντιστήρια, έχει 10 τα πάντα. φροντιστήρια. Δηλαδή, Και όχι στην μόνο. ελληνική μου εποχή έπρεπε να αλλάζει περιοχή. Ναι, να πάω- πάρεις 3 να πάω στην λεωφορεία. Αθήνα. Έχει αεροπόλη, Να ναι, πάω ναι. στην Αθήνα. Θα την είχες κάνει την κοπάνα. Έλα, ναι. Ένα λεωφορείο, δεύτερο λεωφορείο. Να έβρισκε ένα γήπεδο ανάμεσα, ναι, όπα κατεβαίνω εδώ, θα πάω να παίζω Λοιπόν. μπάλα καλύτερα.